Ξεχωρίζοντας καθημερινά, ο σπουδαίος Φώτης Λωανίδης βρίσκεται στο στόχαστρο της Λίβερπουλ και οι φίλαθλοι φοβούνται ότι θα χάσουν τον αθλητή. Καταλαβαίνουν. Πριν προχωρήσουμε στο περιεχόμενο του βίντεό μας, σας ζητώ να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα νέα. Στα 24 του χρόνια, ο παίκτης Φώτης Λωανίδης ξεχωρίζει για τον Παναθηναϊκό και έχει συγκεντρώσει το ενδιαφέρον μεγάλων συλλόγων. Την τρέχουσα σεζόν ο παίκτης έχει 35 παιχνίδια και συνολικά 18 γκολ και 7 assist. Ο αθλητής είχε υψηλή απόδοση που αύξησε παράλογα τη χρηματιστηριακή του αξία στα 9 εκατομμύρια ευρώ. Με όλα αυτά, ο μεγάλος αγγλικός σύλλογος, η Liverpool, είναι διατεθειμένος να προσφέρει στον αθλητή. Απολαμβάνετε το περιεχόμενο του βίντεό μας, αφήστε λοιπόν ένα like και εγγραφή στο κανάλι μας. Το συμβόλαιο του παίκτη ανανεώνεται μέχρι το 2027, αλλά ο Αγγλικός Σύλλογος είναι διατεθειμένος να πληρώσει το πρόστιμο του συμβολαίου του αθλητή. Σύμφωνα με την εφημερίδα Daily Mail, η σύσταση του αθλητή ήρθε από τον σκάουτερ του συλλόγου μαζί με τον Klopp, ο οποίος ήδη αποχωρεί από τον σύλλογο. Αφού η είδηση είχε τεράστιο αντίκτυπο, οι θαυμαστές έγιναν ανήσυχοι καθώς είναι ένας από τους πιο εξέχοντες αθλητές του συλλόγου. Με όλα αυτά, θα ήθελα να ακούσω από εσάς τους θαυμαστές. Πιστεύετε ότι η Liverpool θα καταφέρει να πάρει τον αθλητή? Αφήστε τις απόψεις σας εδώ στα σχόλια και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε. Μέχρι το επόμενο βίντεο.